ο οποίος έχει επενδύσει στην Άξο, έχει σπίτι στον Ορκό, έρχεται 10 χρόνια. Έρχεται 2 φορές τον χρόνο από 1,5 μήνα και χαλάει τα ωραία του λεφτά στην πατρίδα. Είναι ο Τζέιμς ο Μαρίνος από το Σικάγο και η σύζυγός του Τζίνι που είναι δήμαρχος στο Μέισεν Σίνι της Αϊόβα. Είναι φαν του Μπαρμπεράκη, αλλά τι να κάνουμε, εμείς θα σου πούμε κάτι διαφορετικό. Γεια σου ρε Τζίμι Μαρίνο, ξενιτεμένο μου πουλί, άνθρωποι της ξενιχτιάς. Λοιπόν, θα το σχεδιάσουμε. Εγώ, παιδιά, κάνω το κέφι μου, μην θεωρηθεί ότι είμαι καλλιτέχνης. Το έχω ξανακάνει όμως πολλές φορές στην Αθήνα σε δικές μου παρέες. Τους τραγουδάω πατινάδες άμα κεφώσω και μου δώσει. Λέω ότι γουστάρω και ας είναι εφοπλιστές και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Έτσι, θέλω την κατανόησή σας και να συμμετέχουμε όλοι στο κέφι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου ρε Πειραιώτη γίγαντα, έλα Τζοβάνι, έλα. Είναι η πρώτη φορά που θα παίξουμε μπάλα εδώ πέρα με τα παιδιά, Δεν έχουμε κάνει προβές. Go on, maestro, πάμε. Όλα, γεια σου Τζίμι. Εγύρισες απ' την ξενιτιά, ο φίλε μου Μαρίνο. Και στο κλινάδο μια βραδιά πάλι με το φακίνο. Γεια σου Τζέιμς. Που ήρθες πάλι στο φακίνο, αχ βρε φίλε μου Μαρίνο, αχ βρε φίλε μου Μαρίνο, που ήρθες πάλι στο φακίνο. Και τα λεφτά σου καλλαγές στην όμορφη την Άξο. Γεια σου Βερλίκο, Πειραιώτη. Πού το παππούς ρε, ξεπίσω το παππού. Και στο κλινάδο ήρθαμε, το κέφι σου να φτιάξω. Που θες πάλι με τη Τζίνι, σ' αγαπώ τι κι αν γίνει, σ' αγαπώ τι κι αν γίνει, που θες πάλι με τη Τζίνι. Γεια σου ρε Κούκο, Παναθηναϊκιάρα. Και στην παρέα μας ήρθαμε, ρε φίλε Πειραιώτη. Που είσαι απ' τα καλά παιδιά, γιος φίλο μου αξιώτη. Γεια σου Αμαλία. Που σε αγαπώ διότι
άκρε κι αν πήρε ότι, άκρε κι αν πήρε ότι, που σε αγαπώ διότι. Και ύστερα και αύριο θα φύγουμε, άντε για Καλαμάτα. Ωραία είπε να έρχεται, θα τρώμε βρε, θα τρώμε αυγά με λάντα. Θα ξαναρθώ στον Κλινάδο, βρε κουβέντα να σου κάνω. Αν θα σου κάνω στον Κλινάδο, είτε θα σου κάνω, να ξέρα κι άλλη πυρεώτη. Είναι η ορχήστρα μας καλή, είναι το παιδί του Καραμανλή. Και του Κουκοσέργη το παιδί, παρέα με Καραμανλή. Θα ξαναρθώ στο Κλινάδο, πατινάδα να σου κάνω, πατινάδα να σου κάνω. Θα ξαναρθώ στο Κλινάδο. Κοιτάξτε, όταν έχω να έρθω πολύ καιρό στο Κλινάδο, εγώ ήμουν εδώ πριν 40 χρόνια όταν ήμουν παιδάκι και ο κόσμος ήταν 5.000 στην πλατεία, σαν τα τσαπιά κρεμόντουσαν. Πολλοί από εσάς ήσασταν αγέννητοι τότε, εγώ ήμουν μικρούλης. Οι καιροί έχουν αλλάξει, και ειδικά για εσάς τις νεότερες γενιές. Κάποιοι δεν φρόντισαν, δεν ήταν τόσο πατριώτες όσο θα έπρεπε, μάλλον δεν ήσαν καθόλου πατριώτες. Στο χέρι σας είναι να αλλάξετε την κατάσταση και να την πάρετε στα χέρια σας. Εγώ ζω στην Αθήνα, αλλά πάντα λέω ότι είμαι αξιώτης. Πολλοί από εσάς με ξέρουν, άλλοι που δεν με ξέρουν δεν έχει σημασία. Δούλεψα πάρα πολλά χρόνια στα κανάλια και ξέρω πάρα πολύ καλά το σύστημα από μέσα, πόσο βρώμικο και πρόστιχο είναι. Είναι όλοι οι άνθρωποι που δεν έχουν εκτίμηση για την κοινωνία, δεν καταλαβαίνουν σήμερα, δεν εκτιμούν την ανθρώπινη υπόσταση. Ο νους τους είναι στην απατεωνιά και στην παγαποντιά. Όμως αυτό δεν καταλήγει πουθενά. Όλα τα νεκροταφεία είναι γεμάτα από αναντικατάστατους. Για όσους δεν κουβαλούν τα βιβλία της τραπέζης στην παραλία της χώρας και τα νύχια τους μαύρα από τη βρώμα, τους συνιστώ να πάνε να δουν τα κασελάκια. Το μέλλον όλο είναι ένα κασελάκι και γι' αυτό πολλοί θα πρέπει να ξέρουν να ζήσουν, γιατί πολλοί από αυτούς που είναι στη χώρα ειδικά θα πεθάνουν και δεν θα ξέρουν γιατί ζήσανε. Γιατί ήταν καρμύριδες και στην τσέπη και στην ψυχή. Και εμείς εδώ. Ήθελα να πω ένα τραγούδι του Στράτου Διονυσίου. Εγώ στην Αθήνα τραγουδάω αφιλοκερδός σε κάτι μουσικές σκηνές με την Ελένη τη Φιλίνη, που είναι πολύ καλή μου φίλη. Αλλά ο μαέστρος από εδώ δεν παίζει Στράτο, οπότε θα τα πούμε κάποια άλλη φορά. Θέλω όμως να σας πω πριν συνεχίσει η ορχήστρα, ότι ήρθα απόψε ειδικά στον Κλινάδο για να ακούσω στο μαγαζί του φίλου μου του Βερνίκου, το γιο ενός παλιού μου φίλου Λιναδιώτη και εγγονό ενός φίλου μου τον Πυρεώτη, τον οικειοκύριο εδώ που είναι δίπλα με το βιολί, τον οποίο τον ακούω με μεγάλη μου χαρά. Πόσο χρόνο είσαι, ρε? Αυτό είσαι. Εγώ λόγω οικογένειας μπορώ να κρίνω, επειδή έχω αυτή και έχω μεγαλώσει με στις μουσικές, μπορώ να κρίνω, θα μου επιτρέψετε, ποιοι είναι ταλέντα και ποιοι έχουν μέλλον.
Βλέπω δίπλα μου ένα σεμνό παιδί, έναν ωραίο καλλιτέχνη, με ωραία φωνή και με ωραίο βιολί και μια πολύ καλή ορχήστρα συντονισμένη. Και εύχομαι κάθε καλή πρόοδο και κάθε επιτυχία και να ανοίξετε τα φτερά σας να πάτε μακριά. Καλή διασκέδαση και του χρόνου να είσαστε καλά.